Καλώς το παιδί. Περίμενε να πες τροφές. Από μόνος του ο Γερμανός στον αριστερό κάδρο για τον λόγο που δεν είναι σε κάποια κατηγορία. Απλά έρχεται για να κάνει τα περάσματά του, την προπόνησή του. Για τον αριστερό διάδρομο 11.027 με 199 χιλιόμετρα έξοδο και πάμε να δούμε το τελευταίο πέρασμα. Είναι ο Ταξόπουλος με τον από τη Θεσσαλονίκη με ένα πολύ δυνατό Celica GT4. Μου θυμίζει του Μπαρμπαρέ το αμάξι. Το Σπιτατά βέβαια, όχι το Σπιτατά. Μέχρι στιγμής 10.158, 10 λεπτά διάλειμμα, να φάμε κάτι, να πιούμε κάτι και αρχίζουμε με το